Πρέπει να πουλήσουμε τα παιδιά μας, τις οικογένειές μας, ό,τι μας ανήκει ή ό,τι κατακτήσαμε ή ό,τι κέρδισε με τον ιδρύοντα τους οι παλιότερες γενιές και πρέπει να τους τα παραδώσουμε. Γιατί όταν χρωστάς δεν μπορείς να έχεις δικαιώματα. Αυτό διδάσκουν οι σύγχρονοι πολιτικοί κοινωνιολόγοι, οι οποίοι λαιλατούν αυτή τη χώρα επί δεκαετίες και που βέβαια ήρθε η ώρα να παραδώσουν τα κλειδιά ολόκληρη τη χώρα και το λαό της στους στοχοβλήτους. Έτσι πρέπει. Δεν μπορείς να έχεις δικαιώματα όταν χρωστάς. Λοιπόν, εμείς ήρθαμε εδώ πέρα να τους πούμε ότι δεν μπορείς να χρωστάς όταν έχεις δικαιώματα. Και εμείς έχουμε δικαιώματα σαν επιλογή. Μας ανήκει ρε αδερφέ. Μας ανήκει, γιατί οι δικοί μας πατέρες, οι δικοί μας παππούδες την πότισαν με το αίμα τους και τον ιδρώτα τους. Δεν ξέρω ποιανού παππού του κύριου Πάγκαλου ή οτιδήποτε του κύριου Βενιζέλου ή του κύριου Σαμαρά ή τι ακριβώς από ποια τρύπα στο έδαφος βγήκαν αυτοί οι κύριοι και διεκδικούν τη διακυβέρνηση αυτής της χώρας σε έναν λαό που έχει πονέσει, που οδηγείται στην καταστροφή, στην εξαθλίωση, στην εθνοκάθαρση, γιατί πρέπει να ξεκαθαρίσουμε με τους Αγενείς. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε με τους Αγενείς. Καθότι είμαστε κοσμοπολίτες. Δεν μας ενδιαφέρει που θα δουλεύουν για την πάρτη μας. Τι μας νοιάζει να είναι Έλληνας, Πακιστανός, Αφγανός ή οποιοδήποτε άλλος οποιαδήποτε άλλη εξαθλιωμένη ύπαρξη. Δεν μας νοιάζει, σε αυτό είμαστε υπεράνω εθνών. Ο δούλος είναι δούλος, όποια ταυτότητα κι αν έχει. Ταυτότητα εθνική, κοινωνική, ταυτότητα αποκτούν μόνο οι ελεύθεροι λαοί. Οι λαοί που ξέρουν να διεκδικούν τη χώρα τους και να οικοδομούν την ευημερία του εαυτού τους και των γενιών τους που έρχονται στον τόπο που διεκδικούν και τον ονομάζουν πατρίδα. Αυτή την πατρίδα διεκδικούμε παρεμπιπτόντως κι εμείς. Δεν θα την πάρουμε, δεν θα την παραδώσουμε. Ό,τι και αν χρειαστεί. Εμείς λοιπόν στο ΕΠΑΜ ξεκινήσαμε μια χούφτα άνθρωποι να πούμε το εξής. Κάτι το λέγανε και κάποιοι παλιότεροι από εμάς, τέλος πάντων το ξαναθήκαμε κι εμείς.